Γεια σας φίλοι, καλώς ήρθατε στην έκτη εκπομπή Puzzle. Σήμερα, όπως σας είπα και στο τέλος της προηγούμενης εκπομπής, θα μιλήσουμε για τα puzzle τύπου challenge. Μιλάμε για puzzle που έχουν έναν μεγαλύτερο βαθμό θα έλεγα καλύτερα, που είναι η σωστή λέξη. Έχουν ένα μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας λοιπόν, και αυτό έγκυται συνήθως στο ότι γενικά συνηθίζεται αυτά τα challenge, impossible, κάπως έτσι λέγονται, γιατί κάθε εταιρεία, αν έχει τέτοιο τύπου puzzle, τα βγάζει κάπως διαφορετικά. Έγκυται λοιπόν η δυσκολία αυτή στο ότι συνήθως έχουμε κάποιο επαναλαμβανόμενο μοτίβο. Αυτό το puzzle που σας είπα ότι είναι το πρώτο puzzle που ξεκίνησε όλη αυτή την κατάσταση πριν ένα χρόνο και κάτι, αυτό εδώ είναι ένα puzzle challenge. Okay. Έχουμε πολλούς Μάριους, είναι κάτι επαναλαμβανόμενο, δεν λες από εκεί είναι το... Πού είναι τα μπλε, τα μπλε είναι παντού, τα κόκκινα είναι παντού, παντού έχεις τα M του καπελακίου του Μάριο. Είναι ένα πράγμα γενικά που θέλει την πολύ παραπάνω υπομονή. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι ναι μεν πήρα αυτό το puzzle, αλλά δεν ξαναπήρα τέτοιο μέχρι πρόσφατα που έγινε το εξής. Είχα δει την εικόνα και μ' άρεσε πάρα πολύ και ήθελα να το πάρω και λέω κάποια στιγμή που θα ξεφύγεις τελείως ας πούμε, θα σου έρθει να το κάνεις, αλλά ήθελα να το έχω, μ' άρεσε πάρα πολύ σαν εικόνα. Το τελευταίο puzzle που είχα κάνει ήταν αυτό με το σκυλάκι, το μπασέ, που άμα δεν έχετε δει το επεισόδιο που λέγεται Απελπισία, δείτε το, εδώ θα εμφανιστεί το επεισόδιο αυτό. Μετά λοιπόν από αυτό που με ταλαιπώρησε πάρα πολύ, αποφάσισα κάτι καθόλου πρωτοφανές για εμένα, γιατί συνέχεια παίρνω τέτοιες ηλίθιες αποφάσεις και μετά αναρωτιέμαι τι συμβαίνει τελικά σε αυτή την ψυχή, σε αυτό το μυαλό κτλ. Αποφάσισα ότι όχι, τώρα θα κάνω αυτό το challenge, μετά ακριβώς από αυτή την ταλαιπωρία που τράβηξα με το σκύλο, γιατί έτσι θα αποδείξω, σε ποιον δεν ξέρω, σε μένα μάλλον, θα αποδείξω ότι ναι, αμένα αυτό είναι πιο δύσκολο, αλλά περνάς καλύτερα γιατί υπάρχει κάποια λογική. Ενώ στο μπασέ δεν υπήρχε κάποια λογική. Το απέδειξες, Ηλέκτρα, θα μου πείτε. Ναι, το απέδειξα όντως. Αλλά κουράστηκα πάρα πολύ. Και μετά ήθελα μανιωδώς να κάνω ένα άλλο puzzle. Ας αρχίσουμε όσο από την αρχή, γιατί η ιστορία γίνεται όλο και πιο αστεία. Χιλάριος θα μου πείτε. Για μένα αστεία είναι. Το puzzle λοιπόν αυτό που έκανα μετά το σκύλο είναι αυτό εδώ. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Εντάξει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά τι συμβαίνει εδώ πέρα. Το παίρνω εγώ, το κοιτάω και λέω καλά, τίποτα. Καταρχάς, υπάρχουν περιορισμένος αριθμός Stormtroopers που κοιτάνε πλάτη. Άμα το δείτε αυτό έτσι εκ πρώτης όψεως, φαίνεται σαν να είναι όλοι οι ίδιοι Stormtroopers. Δεν είναι καθόλου όλοι οι ίδιοι. Υπάρχει μια ποικιλία από φάτσες, από σώματα, από πιστόλια, πώς τα κρατάνε κτλ. Πιστόλια, όπλα τέλος πάντων. Καλά, το Vader δεν το συζητάμε, είναι ολοφάνερο ποια είναι τα κομμάτια, βγάζει κατευθείαν και το φωτόσπαθο εδώ πέρα τελείωσε. Αλλά οι άλλοι, ναι μεν φαίνονται όλοι ίδιοι, αλλά δεν είναι. Οπότε πριν το αρχίσω, και τώρα θα βάλεις το έξυπνο μυαλό σου και θα δει. Και το έξυπνο μυαλό μου λοιπόν μου λέει να, εδώ αυτή είναι γυρισμένη πλάτη, πώς είναι, δεν είναι πολύ, έχει κάποιους εδώ, αυτή είναι, θα τους αναγνωρίζεις. Πάρα πολύ ωραία, θα σας πω μετά τι συνέβη με αυτό. Μετά είπα, θα δω αυτοί που φαίνονται τα κουμπάκια τους και αυτοί λίγοι είναι. Λίγοι είναι αυτοί που κοιτάνε από εκεί και είναι γκρι το τέτοιο με μαύρο σκατουλάκι εδώ πέρα. Λίγοι είναι αυτοί που κοιτάνε από εκεί και είναι το γκρι με τέτοιο αλλά με άσπρο μέσα και μαύρο σκατουλάκι μέσα. Κτλ. Και έτσι ένιωθα μια φοβερή αυτοπεποίθηση ότι καλά, εντάξει, αυτό θα είναι 2 μέρες θα το έχεις κάνει. Να σας πω κάτι. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε, αλλά αυτό το puzzle είναι ασπρόμαυρο. Οπότε, τι συμβαίνει με το ασπρόμαυρο το puzzle. Βλέπεις αυτό το κομμάτι.
Δεν το βλέπετε. Συνεχίζω και δείχνω κομμάτια ενώ δεν φαίνονται. Δεν πειράζει. Τα κομμάτια δεν καταλαβαίνεις, παιδιά, από πού είναι. Καθώς επίσης, ειδικά στην αρχή, όταν έχεις κάτσει και έχεις κάνει το eye contact, το ουελέους με αυτά τα κομμάτια πλέον, μετά λες να είναι από εκεί και όντως το βρίσκεις. Λοιπόν, γιατί προφανέστατα όταν σκέφτεσαι με το έξυπνο μυαλό σου στην αρχή αυτές τις βλακίες, μετά δεν θα σου έρθει ένα κομμάτι που θα έχει όλο το κράνος του κυρίου εδώ πέρα να δεις ότι είναι από πίσω, ηλέκτρα. Δεν θα γίνει έτσι. Σε κάθε περίπτωση όμως, να σας πω ότι είναι πολύ διασκεδαστικό και δεν είναι άμα δεν έχετε υπομονή, άμα δεν θέλει πολύ υπομονή. Μην το κάνετε, θα πρότεινα, εκτός αν υπάρχει κάποιο επίπεδο έτσι μαζοχισμού ανώτερο, που μάλλον εγώ κατέχω, μετά από δύσκολο πάζλ, ξεκουραστείτε λίγο και μετά να το κάνετε γιατί θα περάσετε ακόμα καλύτερα. Πολύ ωραία. Είχα πάρει σε κάτι εκπτώσεις επίσης που είχαν γίνει και ένα άλλο της σειράς challenge. Αυτό όμως για άλλο. Καταλαβαίνω ότι σιγά σιγά φαίνεται ότι δεν είμαι πολύ καλά, αλλά δεν πειράζει. Όλοι κάτι έχουμε. Ένα άλλο της σειράς challenge, γιατί ήθελα να αποδείξω σε αυτή τη περίπτωση ότι αυτό δεν είναι challenge. Και θα σας το δείξω και θα σας πω και κάτι άλλο. Όπως σας είπα, τελείωσε αυτό και ήθελα οπωσδήποτε να κάνω ένα παζλάκι έτσι χαλαρό, ωραίο, με καρτουνάκια, με τέτοια. Αλλά επειδή ήθελα να κάνω αυτή την εκπομπή και χθες το τελείωσε αυτό το ρημάδι εδώ πέρα, λέω δεν γίνεται, πρέπει να κάνεις και το άλλο challenge, γιατί αν δεν είναι έτσι όπως τα νομίζεις, που συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, θα λες ψέματα, πρέπει να κάνεις την έρευνα σου πρώτα. Οπότε έπιασα το άλλο challenge, δηλαδή το puzzle που ήθελα, αλλά αποδεικνύεται πρώτον ότι είχα δίκιο, δεν είναι δύσκολο, είναι πολύ διασκεδαστικό, είναι αυτό εδώ. Και μέσα σε, τώρα έχω κάνει 4ωρο, έχω κάνει τα 3/4 του puzzle. Οπότε μια χαρά η αποστολή εξετελέστη και από πλευράς ότι είμαι ok με το επεισόδιο και από πλευράς ότι έκανα κάτι διασκεδαστικό μετά από όλο αυτό. Παιδιά μου όμως, κοιτάξτε εδώ, τι σχέση είχε αυτό το challenge τώρα με το Stormtroopers, το Mario μου λέτε? Δεν έχει καμία σχέση. Αυτό είναι ένα κανονικό το puzzle. Δεν έχει καμία επανάληψη καταρχάς. Τι, ότι τα κόκκινα είναι το ίδιο κόκκινο? Τα βγάζεις τα κόκκινα και τα βάζεις. Τι έγινε? Δεν σημαίνει τίποτα. Σημαίνει, θα σας πω κάτι επαναλαμβάνεται. Αυτή εδώ το speech bubble επαναλαμβάνεται εδώ. Που εδώ έχουμε άλλο background, το Spider-Man, εδώ είναι μόβρο. Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα που να συμβαίνει σε αυτό το puzzle για να το κάνει challenge. Πού είναι το challenge? Δεν υπάρχει. Προς μεγάλη μου χαρά. Αλλά γιατί? Έχω κάνει ένα burger puzzle που με έχουν δυσκολεύσει περισσότερο από αυτό και δεν γράφουν challenge από κάτω, προφανώς, γιατί είναι κανονικά puzzle. Αυτό είναι μια κανονική εικόνα, δεν ξέρω γιατί challenge. Πάρα πολύ βατό. Και σε αυτό σε αυτή τη λογική, πιο τρελούτσικο σαν σχέδιο, αλλά επίσης καθόλου, αυτό είναι της Κλεμεντών σειρά που λέει impossible puzzle. Πολύ possible, φίλοι μου. Πάρα πολύ possible. Είναι αυτό. Έχει πιο πολλά παιδάκια εδώ, παιδάκια σούπερ ήρωες πάνω, αλλά είναι ξεκάθαρο που είναι. Να σας πω για αυτό το puzzle, της Κλεμεντών, το Impossible, είναι από τα puzzle που έχω περάσει πιο ωραία από όλα, όχι σαν ποιότητα. Θα πεις, με όλα ωραία περνάς εσύ, έτσι που μας τα λες. Ναι, όντως ισχύει, περνάω. Με 1-2 δεν έχω περάσει πολύ καλά. 3. Αλλά με διασκέδαζε πάρα πολύ. Το κουτί ήταν. Με διασκέδαζε πάρα πολύ σαν διαδικασία. Μ' άρεσε πάρα πολύ να βρίσκω αυτή τη ζωγραφιά, αυτούς τους ήρωες, ενώ είμαι πιο μαρβελοειδής από την DC. Δηλαδή από αυτούς ξέρω τους μισούς.
Ενώ από τις Marvel, που είναι αυτό που κάνω τώρα, τους ξέρω όλους. Λέω, θα μου πείτε, έχουν βγει και 5.000 ταινίες. Σωστά. Πέρασα πάρα πολύ ωραία με αυτό το puzzle λοιπόν αυτό εδώ. Είναι εξαιρετικό, το έχω όντως πολύ αγαπημένο. Το πήρα έτσι, λέω έχει χρώματα και τέτοια, δεν πειράζει που δεν είσαι πολύ αυτό, θα το κάνεις. Και είπα, κοίτα τι φανταστικά που πέρασες με αυτό που δεν το πήρες έτσι. Το πήρα και είπα, αχ, τι τέλειο puzzle είναι αυτό, Παναγία μου, να πάω σπίτι να το κάνω. Πέρασε πάρα πολύ ωραία. Θέλει πάρα πολύ υπομονή. Ό,τι στρατηγική και να βγάλετε, τελικά κάτι άλλο θα κάνετε, γιατί το μυαλό σιγά σιγά προσαρμόζεται. Επίσης δεν θέλει διαλύματα. Εγώ έκανα διαλύματα με αυτό το puzzle. Καταρχάς το άρχισα και μετά πήγα διακοπές. Όταν γύρισα, το κοίταζα σαν να μην το έχω δει ποτέ. Μετά από 2 μέρες που είχα κάτσει ώρα πάνω και καθόσουν μια ώρα, έβαζες 3 κομμάτια. Δεν είναι αυτά για κανονικούς ανθρώπους. Πρέπει να το ζητάει έτσι λίγο ο οργανισμός σας στην ταλαιπωρία. Επίσης, βοηθάει πάρα πολύ στα συγκεκριμένα puzzle να έχεις αρκετό χώρο για να έχεις τα κομμάτια όλα ανοιγμένα. Εγώ κανονικά δεν το κάνω αυτό, γιατί δεν μ' αρέσει να είναι καθαρά. Δηλαδή, βγάζω ένα χρώμα, τα απλώνω δίπλα και ασχολούμαι με αυτό το χρώμα. Ή τα βάζω σε κάποιο καφασάκι, τα χωρίζω και τα έχω κάπου στην άκρη και αναλόγως στα κέφια μου. Τώρα θα κάνω τα πράσινα, τώρα θα κάνω τα διάφορα. Σε αυτά είναι ανάγκη να τα έχεις απλωμένα, γιατί αλλιώς δεν θα καταλάβεις ποτέ τα patterns που βλέπεις και δεν θα αρχίσεις ποτέ να αποκτάς ένα αριθμό στο να βάζεις τα κομμάτια. Είναι πάντως, αν θεωρείτε ότι ο οργανισμός σας το σηκώνει, είναι πολύ διασκεδαστικά και είναι πιο παζλοειδή η puzzle, πιο σαν γρίφη κάπως. Πρέπει όντως να το λύσεις κάπως στο μυαλό σου πώς θα το κάνεις. Δεν είναι προφανώς αυτά τα πιο δύσκολα puzzle που υπάρχουν, έτσι. Υπάρχουν puzzle που είναι ένα χρώμα, solid ολόκληρο, το οποίο, εντάξει, εδώ είμαστε, αλλά δεν νομίζω ότι θα πάρω ποτέ. Δεν με διασκεδάζει αυτό. Το κάνω πολλές φορές σε puzzle να πηγαίνουν τα κομμάτια με το σχήμα, αλλά αυτό πιστεύω ότι είναι ένα επίπεδο που δεν έχω κατακτήσει ακόμα. Όχι ικανότητας, τρέλας. Δεν το έχω κατακτήσει ακόμα. Γιατί πάντα υπάρχουν παραπάνω επίπεδα. Το κάνουν άνθρωποι, πολύ τους θαυμάζω, αλλά ναι, υπάρχουν πάντως και τέτοια puzzle, αν δεν τα έχετε υπόψη σας. Υπάρχουν και τα κρύπτο της Ravensburger που είναι ένα χρώμα και είναι έτσι λίγο σαφούρλα τα κομμάτια, οπότε πας με το σχήμα των κομματιών αναλόγως με την κούρμπα που έχουν κάπως κτλ. Ούτε εκεί θα πάω. Εδώ βαδίζω σε αυτού του είδους τα challenge, Stormtrooper, Super Mario, και πολύ καιρό θα κάνω να ξαναπάρω τέτοιο πράγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μαζί μου και σε αυτή την εκπομπή. Να πω και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όσους βλέπετε την εκπομπή τακτικά, που δεν πίστευα ότι θα υπάρχουν άνθρωποι που βλέπουν την εκπομπή τακτικά και μου λέτε ότι σας αρέσει, το εκτιμάω πάρα πολύ. Σας φιλώ, σας αγαπώ σχεδόν όσο τα puzzle. Θα τα πούμε σε μία εβδομαδούλα στην εκπομπή 7. Γεια σας!